Λοιπόν, κοίτα, Σαμπιόλα, μου κάτσω. Είδες. Πήγε πάνω του. Πήγε πίσω. Βάσε το. Καλό, Έλα, ρε. Και το αρχίσει η κάμερα. Τσιτ! Όχι ρε παιδιά, τσιτ! Τυρί! Τυρί με φέτα. Έλα, το πας. Έτσι κάνει τα videos. Γκολ! Γκολ! Ένα έβαλε του μαλάκα. Ένα, πάνω του. Πάρα του ρε! Ω, με λέει κάνεις. Μπαμάλι. Κοίλε κούλε κουκουκού. Φαντάζομαι να Πασκάλα. Γκολ! Φαντάζομαι να Πασκάλο, Άρη. Αυτό είναι! Κάτσε, το έχει. Έλα. Όχι, πάρε, ωραίος. Σούταρε! Έλα, κόρος μαλακή. Αυτός το πω. Κάνε δεν τρώνε. Τραβός μαλακή. Τι ρε. Θα παίξουμε. Παίζε ρε, παίζε, βάλω το κορυκί. Πάρ' την μπάλα. Παίξε. Δικιά μου ήταν. Τι είναι ρε μαλάκα. Άστο. Κάτω. Περίμενε. Όχι. Για να παίξουμε. Έλα παίξε. Μπράβο ρε. Τον ορώ κατευθείαν από Αμβούργο. Πλάκα δεν είναι, πλάκα, πώς είναι. Όχι. Φάουλ έτσι μπρο. Ποιος κάνει μωρέ να πω. Μπεκατσένι. Μπεκατσένι, πάμε να χτυπήσουμε. Μου δίνεις το χέρι τώρα, δεν μπορεί να κάνω, παίξει. μάλλον. Τραυματίσαι. Να με γαμίσε. Έχουμε Ρε, άκραψω. Γεια σου. Έτσι βάζει κάτι τραγούδι. Όχι ρε έτσι. Σχετικό είναι ο Νίκος, ξέρω. Σχετικό. Ναι. Μα δεν γίνεται να αλλάξω, βάζω εδώ μέσα. Δεν πειράζει ρε. Τα πατέρα. Μέσα. Γκολ. Χανουμάκι. Ό,τι ξέρει από ποδόσφαιρο το λέει. Ρε! Γκολ! Κόκκινη. Έκανα καλύτερα κόκκινη παρά ένα γκολ. Και μου ήμουν αναγκαίο. Πόσα μέτρα είναι. Α! Τσίπα! Τσίπα τραυματία, άρα σήμερα. Και με φορείο, δεν ξέρω αν παίρνει. Έχω ένα μαλάκα να βάλω. Ρε τρώστα μου σκότα! Δεν το βάλεις.
είπε κάτι. Σε πέταξε, σε πέταξε. Σε πέταξε. Άρα, σε πήγε αυτό. Σε κλαγιά. Δεν μετράει. Αφού το Ναι, κατάλαβα, σου φέρε εδώ. Έλα, φέρε. Μόνο εδώ στην παταχή. Όχι σέντρα, ρε. Και το μαλάκα τον κοιτάει. Λακατόμασα. Έλα μαλακάγγελε. Όλα καλά, μπορεί το κάνει. Καλό ρε. Όχι μαλάκα! Έλεος! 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 Ρε συμβαίνει βίντεο. Όχι τέλος. Ναι. Δεν έχεις σταματήσει. Κάτω εκεί που είναι το Χάινικελ. Και μετά οι γυναίκες. Παίρνει την μπάλα. Θέλει δικό μου. Όχι! Μπάλα. Πέναντι. Sorry, sorry. Ρε! Sorry, τι ξεχάστηκες. Sorry, σπαθούλα. Τι βλάκας που είσαι. Τι πες τώρα εσύ, Γιάννη. Σου μιλάω. Εγώ ήθελα να πες. Γύρισε γκολ! Όχι ρε. Πώς γίνεται αυτό? Ηρέμησε. Σταμάτη. Το κόλ. Ωχ, μαλακία. Πήρε φάουλ! Τι λες μαλάκα? Πόντε. Άρε! Έλα! Και βάζει τα κόρια να το δει το βίντεο. Αν είναι το βίντεο, θα το δείτε Νίκο. Σκέψου το βίντεο, στο YouTube θα πει. Σκέψου το στο YouTube, Νίκο. Σκέψου το αυτό. Καλά. Σκέψου YouTube, να πούμε 1000 άτομα. Άστο μόνο. Καλά μαλάκα είσαι! Τι έκανα. Ας το διάλογο εκεί. Νίκο, σκέψου το. Το ήθελες να κάνεις. Σκέψου και κοιτάει το μάτι του. Και λέει τι PlayStation που ζητάς. Σκέψου το καλά αυτό. Σκέψου το καλά. Τι κάνεις ρε! Τι κάνεις! Δεν έχω τα καλά τα πράγματα! Μια Νικό, θα συνεχίσουμε αργά. Εντάξει, γεια σου. Πριν φύγει ο Άρης, θέλω να του πείτε ένα γεια. Άρη, έλα εδώ. 9 λεπτά φίλε τραβάμε. Ο Νίκος του έχουμε σε πόδο με το σκούφο. Και τώρα πάμε να δούμε τον Μπορομαίο, τον Γιάννη, τον Μεμετέα. Ο Γιάννης ο Μεμετέας αυτή τη στιγμή παίζει με την. Να το δούμε το καλά. Με την.
Και έχει έναν παίχτη, να το δούμε υποκογέντα Γιάννη. Πήρε zoom. Σε έχει βγάλει. Κοιτάμε το Γιάννη. Γιάννη, πες μας, πώς είναι ο παίχτης σου? Για τον Μπούτσο ή καλός? Νικό. Τσα. Ποιο μείνει η παρέα των τρεις. Τι?